Δεν έχουμε ώρα. Τέλειωσαν τα παραμύθια. Πίκρα μου έρχεται να κλαίω συνεχώς. Το τι έρχεται συγχωρά μεγάλη. Ο λιγοστούς ποιήσω ημάς. Θα σας κλαδέψω αριθμητικά. Αυτό έρχεται στην Ελλάδα. Το 1 τρίτο θα μείνουμε. 3 εκατομμύρια θα μείνουμε. Και πολλοί είναι. Χειρότεροι από τα Σόδομα και τα Γόμορα. Να πεθάνει η Ελλάδα, να ζήσουμε εμείς. Όχι να ζήσουμε όλοι μαζί, αλλά να ζήσουν μόνο αυτοί. Έχει αδειάσει όλα τα νησιά. Δεν υπάρχει ούτε οπλισμός, ούτε πυρομαχικά. Μας ξεπούλησε. Τα τέρατα. Ντροπή τους. Κάτι να κάνουμε. Μια αλλαγή. Ψηλά την Ελλάδα! Ψηλά την Ελλάδα!